Καλησπέρα παιδιά, Άντρη του 17 εδώ και σήμερα παίζουμε το Last Day on Earth. Είναι ένα τέλειο παιχνίδι, εμένα συγκεκριμένο μου αρέσει πάρα πολύ. Αν θέλετε το κατεβάσετε, πηγαίνετε στο Play Store και γράψτε το άμα θέλετε το κατεβάσετε φυσικά. Οπότε δεν είναι έτσι νομίζω, είναι ένας άνθρωπος. Αυτή εδώ πέρα που είμαι εγώ, είναι ένα ανθρωπάκι, μένω εγώ. Πάμε προς την πόρτα. Να σας δείξω κάτι. Άμα θέλετε να βγείτε έξω, περιμένετε, θα σας δείξω τώρα γιατί μπορώ να σας εξηγήσω κάτι. Το πράσινο γύρω το βλέπετε. Άμα πρέπει, αυτό είναι που πάτε σε άλλη πόλη. Και πρέπει πρώτα για να φύγετε να φτιάξετε ένα σπίτι. Αυτό εγώ δεν το έχω φτιάξει όλο, αλλά πρέπει να το χτίσετε λίγο. Εγώ μόνο εδώ πέρα θα βάλω άλλο ένα και εδώ την πόρτα. Οπότε φεύγουμε. Να χαμηλώσουμε λίγο τον ήχο. Φεύγουμε. Δεν ξέρω τώρα που να πάω. Θα κάνω κι άλλο part. Πώς φαίνεται. Θα κάνω και το top 11. Top 11. Εδώ πέρα. Αυτό είναι ένα online παιχνίδι. Τώρα πρέπει να φτιάξετε κάτι στο online που είναι πάρα πολύ δύσκολο να φτιάξετε. Άμα το ξέρετε αυτό που είναι και το παίζετε καιρό, μπράβο σας φίλοι, να το φτιάξετε αυτό για να παίζετε με τους φίλους σας. Τώρα μπαίνουμε στην πόλη που μπήκα. Rumble Base. Ωραία. Πάμε. Ξέρω. Νίγα. Μαλακίζομαι πάλι. Τι έχει εδώ πέρα. Oh, fuck, this is bullshit. Ευχαριστώ φίλε. Να δούμε τι έχει βάλει ο κύριος. Ωραία, να σας πω και κάτι. Για να φύγετε σε άλλη πόλη πρέπει να έχετε και ενέργεια. Περιμένετε, να σας δείξω. Ανάλογα βασικά όσο σας λέει. Περιμένετε, εδώ πέρα δεν λέει τίποτα ρε φίλε. Εδώ που δεν μπορούμε. Βλέπετε αυτό το Run 24. Αυτό το αν θέλω θα κάνετε 13 δευτερόλεπτα να φτάσετε τι θέλετε. Και με περπάτημα θα κάνει 20 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Μερά. Εκεί έχω πάει στο player 19, δεν πάω γιατί φορτιμά. Εδώ πέρα παιδιά το κόκκινο αυτό εδώ πέρα, όσο αυτό το έχει ο νεκροκεφαλής από δίπλα, αυτό εδώ πέρα, το Pinewood είναι ταμπό, βασικά δεν μπαίνω. Γιατί θα πεθάνω και θα χάσω τα πράγματά μου. Πάμε εδώ πέρα. Θα πούμε εδώ πέρα.
αυτό. Ξύλα. Θέλω ξύλα. Και τι άλλο μου είπε. Δεν ξέρω. Έχει ξύλα. Ενέργεια. 36 έχω ρε φίλε. Θέλω να πάω σε μια πόλη που έχει πανοπλία, έχει τα πάντα εκεί πέρα. Τα πάντα εντάξει. Έχει εμπιστόλη, αλλά δεν ξέρω ποια είναι. Σε αυτή εδώ πέρα είναι, αλλά θέλει 33. Τα δίνω και άντε για πανοπλία, εγώ φίλε μου τα δίνω όλα. Ούλα τα δίνω, ούλια. Εύχομαι ειλικρινά να είναι εκεί πέρα. Έλα. Ποταμέντερ, ωραία. Guns. Εκεί πιστεύω να θα είναι. Μα ακούτε πυροβολισμούς παίζει λεφούς με το Advanced Warfare στο Call of Duty στο PS4 page. Ωραία, φτάσαμε. Αυτό είναι. Ναι, κάρτα. Να το μπαίνουμε μέσα. Δώστε την κάρτα. Κάρτα. Τι δεν του πιάζει ο καθυστερημένος είναι. Open, bitch! Για σας αυτό. Look it. Δείτε τι πράγματα έχει. Πρώτα, φοράμε τις πανοπλίες μας. Κάνουμε και το πιστολάκι μας. Και βάζουμε καταρχήν ένα νερό άμα διψάσουμε. Τι δεν πήραμε, ναι, άλλο ένα πιστολάκι δεν πήραμε. Ανοίγουμε αυτό. Και έχει εκεί πέρα λάμπα. Ο asshole bitch. Και κλείνουμε την πόρτα. Τα παίρνουμε τώρα. Κιλά από τις μου έπαιξε για τότε. Θα αφήσουμε αυτά, δεν με νοιάζει, να πάμε αυτό. Ωραία, πάμε. Έχει και κάτι άλλο, νομίζω. Ναι, κάτι θυμάμαι. Τι είναι ο χάρτης τώρα. Χάρτης τώρα, ξέρω τι είναι αυτός. Τελειώνει ρε κουμπάρε. Άστο ρε. Α, ναι, δεν έχω που να αφήσω. Ανοίγουμε αυτό. Και νομίζω και αυτό να πάμε πάλι. Ω, κινητό, δεν είναι καν. Εδώ έχει ένα κωδικό, αλλά δεν ξέρω το κωδικό κουμπάρε. Λογικά εδώ. One moment. Αφήνουμε αυτό εκεί και πάμε. Πάμε αυτό, βάλουμε εκεί. Όχι. Όχι. Πού το αφήνουμε αυτό το κουμπάρε. Όχι. Split. Split. Κουμπάρε, ας το πάμε. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Που πάμε από εδώ δεν πάει. Από εκεί δεν έχει τίποτα. Πράγματα κουμπάρε. Από εδώ τι έχει κουμπάρε. Τίποτα κουμπάρε. Οχ.
Τώρα είναι το θέμα πώς θα γυρίσω, έχω 4 ενέργεια. Επίσης θα δω πόσα λεπτά είναι για να περπατήσεις. Ωραία φίλε. 15. Θα θέλει πολύ. Τώρα φίλε, τι να κάνω. Πόσο γρήγορα περπατάει αυτός. Logic, εγώ τώρα θα κάτσω εδώ πέρα. Ένιξε κάνω. Λογικά σε λίγο, άμα θέλει βασικά πολύ ενέργεια να πάμε εκεί, θα κλείσω το βίντεο και θα κάνω στο άλλο part. Δεν έχω τίποτα. Κουμπάρε μου. Ωραία, φίλε. Ευχαριστώ πολύ που κάνω bitch. Δεν ξέρω τι προλάβα. Ανοίξει την πόρτα ρε μαλάκα, ανοίξει την πόρτα ρε μαλάκα. Πακιστανέ. Δεν ξέρω γιατί χαλάω ενέργεια, αλλά είναι για καλό. Το 17 είναι για να μείνω. Λοιπόν, αφού δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, εδώ μάλλον θα τελειώσει το βίντεο. Να κάνετε ένα like, μια εγγραφή κάτω στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο και ένα σχόλιο για να μου πείτε τη γνώμη σας και αν θέλετε να παίξω κι άλλο part για αυτό το παιχνίδι. Θα έχω σίγουρα ενέργεια να πάμε σε άλλη πόλη. Και αυτά από μένα, τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!